Άντε πάλι. Σάντος, Icons, κάμε κράτος. Βάριος, Όλυμπος, σαν τον Νάρκος. Έχω αδέρφια στο δρόμο Λιβάτος. Υπολοιματακός πάει ο βράχος. Σάντος, Icons, κάμε κράτος. Βάριος, Όλυμπος, σαν τον Νάρκος. Έχω αδέρφια στο δρόμο Λιβάτος. Υπολοιματακός πάει ο βράχος. Βγάλτε το κόλλο σας στα stream και ασχοληθείτε με τα μαύρα. Μ' ανεβάζουν με το μάμρα. Όλο το μητρί. Το πλάκα, το κινέζο, το μαλάκα. Ρούσμαν παλίκα δεν το πάτε ημών. Σταυρός στον άστονα, μην πάρτε τεπών. Λίγο το πόνο σας ένα μπουκαλιτό. Το κρύβω να μιλά που το πουλήσατε κι αυτόν. Μόρχενη δεν καζάνει να μην κάνω. Βαρέθηκα να στρέφω πουτάνες μόνο. Από πέρσι είναι στην πίπα και είχανε μακτά τους γάμεις άλλους τόσο τώρα ψάχνω για τον έρωτα. Μόρχεϊ τσεμπονά γιατί δεν φτάνει ζωνό. Κρίμα δεν κάνεις για γκέτος. Εγώ κοιτώ εκεί μιλάνε Κινέζοι μαύροι και γκρεχό. Πούτα πεντέχο. Πάρε τον πούλο δεν σ' αντέχω. Icons κάμε κράτος. Βάριος σαν τον Νάρκος. Αδέρφια στο δρόμο Λιβάτος. Υπολοιματακός. Σάντος, Icons κάμε κράτος. Βάριος, Όλυμπος, σαν τον Νάρκος. Αδέρφια στο δρόμο Λιβάτος. Υπολοιματακός πάει. Έχω αφήσει όλο τον μπάριο. Αν πας να μου τη φέρεις στο νου θα τη δώσω κάριο. Δεν πάρουμε παστία, είμαστε βάριο. Κι αν έχεις λίγο χιούμορ τότε γύρνα το στο μπάριο. Ακόμα ακούγεται στα αυτιά σου το drill. Πουτάνες κράζετε αλλά τότε το που βγάλατε kick. Δεν μας νοιάζει ρε πουτάνα μα θα Κάτι μάγκες που το παίζουν τζις. Δεν λέω το ψάχνουμε είναι έτοιμοι για κύριο. Χαβήσαμε όλο το πουλίς. Αυξάνουμε το χίτι μας τα ανήσυχα. පලින් නගරේ හරි හරි උඹට කියන්නේ උඹ දෙවනි එක හරි අවුලක් නැහැ හරි උඹට ටික කාලයක් යන්න මචං මේ නගරවල සාමාන්‍යයෙන් මචං ওই වගේ උඹ තියාගන්න හොඳ නැහැ බොරු කියන්න ඕනේ නැහැ කලින් අර අරුත් ඒ වගේ ඩයල් එක හැබැයි දැන් ඌ පට්ට හැදිරෙන්න ඌ නගර කීපයකම සෙල්ලම් කරලා දැන් මාස ගණන් කවුරු ගණන් ඒ උට තේරුණා වෙයි ඌ දැන් ලස්සනට නන්නේ ඒ වගේ බක් පිරි කොල්ලෝ ටිකක් හොයාගෙන වැඩේ කරන් ඵලයන් උඹ හොඳ බොස් කෙනෙක් හරි බොරු කියන්න ඕනේ නැහැ උඹ පට්ට හොඳ බොස් කෙනෙක් මේ කිව්වට නම් මොකද ආර් R4 ස්නේක් පහු ඇරෙන්න කාලයක් ඥා පුත්තෝ අන්න ඇහෙන ඔප්පුන්නේ මේ R4